Ρε μιλώ σου ρε. Κρούζουν τα σπίτια ρε. Γιατί δεν κάνετε κάτι ρε. Γιατί δεν κάνετε κάτι ρε. Δεν κάθεστε ρε θωρείτε ρε. Γιατί δεν κάνετε κάτι ρε. Κρούζουν τα σπίτια ρε. Ακούεις. Κατεβείτε κάτω ρε. Κρούζουν τα σπίτια ρε. Ελάτε να πητήσουμε νερό ρε. Ελάτε να πητήσουμε το νερό ρε. Έλα πάνω ρε. Εμείς πάμε. Ένα έχει νερό να πητήσουμε. Έκοψαν το νερό ρε. Έλα να σώσουμε τα σπίτια ρε. Για το όνομα του Θεού. Έλα ρε τέλειωνε ρε. Για το όνομα. Καρτούρε βίντεο. Ρε. Έχει μια ώρα που κάθεστε δαμέ. Άγιε το χορκό να κρούσει ρε. Σηκωστήκανε βία ρε. Έχει πει ώρα που ξεκίνησε βοθιά δεν έκαναν τίποτε. Έκανε το χορκό δεν κρούσε. Κατάσταση. Κρούσουν τα σπίτια νέσι. Δεν υπάρχει τίποτε. Αφήκαν τα ούλα να καούν. Αφήκαν τα ούλα. Δεν υπάρχει ένα πυροσβεστικό ρε παιδιά. Ένα πυροσβεστικό όχημα. Κατοικημένη περιοχή. Μια ολόκληρη περιοχή καύκεται και δεν υπάρχει ένα πυροσβεστικό όχημα. Δεν υπάρχει τίποτε. Αφήκαν όλα τα σπίτια τους ανθρώπους να καούν. Δεν υπάρχει τίποτε μες στον το κράτος. Έτους δαμέ, έτους. Κοιτάξτε τι κάνουν. Κοιτάξτε τι κάνουν. Παρκαρισμένο το πυροσβεστικό στην πάντα και όλα καύκονται. Παρκαρισμένο δαμέ στην είσοδο και καύκονται όλα.